Σύφη και το Μάκη. Καλημέρα λεπετές. Και στο φίλο μου τον Γκάζι εκεί με τους καλύτερους λουκουμάδες. Καλημέρα Γκάζι. Το Νιδρή στα παιδιά σας ταξιδεύει με 2 πλοία καθημερινά. Ένα από το Νιδρή και ένα από τη Βασιλική της Λευκάδας. Στην αμμουδιά επάνω υπάρχουν πολιτές να σας ενημερώσουν και να κάνετε κράτηση για την κρουαζιέρα σας. Η καλύτερη κρουαζιέρα στο Ιόνιο. Κάθε μέρα. Καλό μπάνιο σε όλους. Our company, ladies and gentlemen, have 2 boats, one from Nidri, one from Vasiliki every day. They are sailors on the beach. They inform you. Don't forget to make your bookings. Have a nice swim to everybody.